Λοιπόν, μόλις έχουμε καταστήσει το Opera Mini 5 Beta. Δυστυχώς είναι τώρα σε ένα χείρο το οποίο έχει 1,5 λειτουργικό Android, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε και τίποτα παραπάνω. Πατάμε το Open, το Market. Τα διάφορα νομικά, accept. Και πάμε και βλέπουμε. Αυτή τη στιγμή πάτσα το New York Times και δουλεύω με Wi-Fi. Τρομερά γρήγορα, έστω και με Wi-Fi. Double click, έχει τρομερά γρήγορα το κείμενο. Δηλαδή, έχει τρομερά γρήγορα το κείμενο. Εδώ ανοίγουμε και δεύτερη σελίδα προφανώς. Και διαλέγουμε αυτό που θέλουμε. Ας πάμε στο φίλο μας. Τώρα φαργάρα έχω πλάγια τηλέφωνο. Βλέπουμε εδώ έχει διάφορα suggestions, αλλά εμείς θέλουμε GR. Δεν είμαστε τόσο γνωστοί ακόμα δυστυχώς. Go. Αυτό είναι αρκετά γρήγορα. Εδώ έχει κάποια σπασίματα που βλέπουμε, το οποίο μόλις το φόρτωσε. Είναι αρκετά γρήγορος. Έχει κάποια σπασίματα, προφανώς φταίει το γεγονός ότι είναι beta. Φέρνει πάρα πολύ γρήγορα τα κείμενα μπροστά. Δεν ξέρω βέβαια πως ανοίγει ακόμα, γιατί μόλις τώρα το έβαλα, ίσως με το πίσω. Ναι, με το πίσω ξανάρχεται. Προφανώς πάμε πίσω σελίδα ή πίσω στη μεγέθυνση της σημαίνοντας, γιατί το δείχνει αυτό το. Πατάμε εδώ να αλλάξουμε, πάμε στο New York Times, πάμε πίσω, πάμε ξανά εδώ, πατάμε αυτό, το κλείνουμε, προφανώς. Πάμε στο Facebook. Είναι αρκετά γρήγορα. Άμα σκεφτούμε ότι το Hero έχει θέμα με το Wi-Fi, συνήθως η 3G σύνδεση είναι πιο γρήγορη από αυτή του Wi-Fi. Είναι εντυπωσιακό. Κάνει αναλλαγή, δηλαδή τον φέρνει μπροστά. Θα το κλείσω. Δεν φαίνεται τυχαία να μάθω κάτι αυτή τη φορά. Είναι πολύ ελαφρύος ο browser, δηλαδή είναι αρκετά. Μια καλή αρχή. Από ό,τι ξέρω κάνει rendering της σελίδας στους servers της Opera, γιατί το φορτώνει τόσο γρήγορα. Ενδιαφέρον.